Προσωπικές αντωνυμίες, личные местоимения. Я, εγώ, ты, εσύ, он, αυτός, она, αυτή, ανώ. Αυτό, προσέξτε, ανώ. Ακούγεται σαν ανώ, επειδή ο τόνος πάει το δεύτερο. Мы, εμείς, вы, εσείς, они. Αυτοί, αυτές και αυτά εμείς λέμε σε μια λέξη. Η ερώτηση «κτο έτα» σημαίνει ποιος είναι. «Κτο έτα». Έτα τι. Εσύ είσαι. Έτα он. Αυτός είναι. Έτα ανά. Είναι αυτή. Έτα мы. Εμείς είμαστε. Έτα вы. Εσείς είστε. Έτα они. Αυτοί είναι. Κτο. Ποιος. Я, ты, он, она, мы, вы, они.